Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξουμε τη λειτουργία μιας κάρτας NFC με το κινητό μας για την δημιουργία review, κριτικής δηλαδή, στα social media της εταιρείας μας, συγκεκριμένα στη Google ή στο Facebook. Η λειτουργία είναι πάρα πολύ απλή. Η κάρτα είναι προγραμματισμένη κατά τέτοιο τρόπο ώστε να μεταφέρει τον επισκέπτη σε μια υποεφαρμογή της εταιρείας μας που τον καθοδηγεί πολύ εύκολα με το πάτημα ενός κουμπιού να πραγματοποιήσει την κριτική. Η κάρτα έχει δύο όψεις. Η μία όψη είναι τα στοιχεία της εταιρείας μας και κάποιες σημάνσεις Facebook και Google, καθώς και το διακριτικό του NFC για να τον ενημερώσουμε ότι είναι ανέπαφη η κάρτα, και από την πίσω πλευρά είναι το QR code, το οποίο αν το σκανάρει σε μεταφέρει στην ίδια υποεφαρμογή που σε μεταφέρει και το NFC. Το QR code χρησιμοποιείται για κινητά παλαιότερης τεχνολογίας που δεν έχουν ενσωματωμένη την NFC τεχνολογία. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να ενεργοποιήσουμε τη λειτουργία NFC από το κινητό μας και να κουμπίσουμε το κινητό μας πάνω στην κάρτα ή την κάρτα πάνω στο κινητό μας για να μας μεταφέρει στην υποεφαρμογή και από εκεί και πέρα με το πάτημα ενός κουμπιού να πραγματοποιήσουμε την κριτική μας. Παίρνουμε το κινητό μας, έχουμε ήδη ενεργοποιημένη την NFC λειτουργία εμείς στο συγκεκριμένο βίντεο, απλά κουμπάμε πάνω στην κάρτα το κινητό και αυτόματα, όπως βλέπετε, μεταφερόμαστε στην υποεφαρμογή που έχουμε δημιουργήσει με κάποιες ενδεικτικές πληροφορίες και με δύο κουμπιά, Google και Facebook. Επιλέγοντας ένα από τα δύο θα μας μεταφέρει απευθείας στο λογαριασμό που έχουμε για να πραγματοποιήσουμε την κριτική μας. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο.